Εγώ να το γεμίσω πρώτη. Μη μαλώνετε καλέ. Άι, μούλια γίνεται. Ποιο είναι το βοσκόπουλο εκεί στο δέντρο πέρα, που πουλέλει τόσο γλυκά την αιδονοφλουγέρα? Δεν τον ξέρεις, Λιάκο του λένε, της χείρας του Μποργάνα. Συγχωριανός μας δηλαδή. Όχι, από το μακριχώρι. Καλή ημέρα, Πέρδικης. Καλή σου μέρα, Λιάκου. Αχ, ωραία που την έπαιζες. Εσύ είσαι βιρτουόζος. Παίρνει φωτιά του όργανο όταν το παίζει Λιάκους. Ευχαριστώ. Σκουρνάτε με που σας χαλνώ τσούπρες στη συντρουφιά σας. Μα θέλω λίγη από τη δρουσά που έχετε στα μνιά σας. Θέλεις μυρό? Ναι, γκάνιασα τόση ώρα να την παίζω. Μισό λεπτό. Ξυδίψε εσείς. Εσένα δεν σε ξέρω. Είσαι εδώ από τα μέρη μας, τους κάτω τραχανάδες. Ναι, ντόπια, είμαι από το χωριό. Και το όνομά μου Πήλιο. Σε ευχαριστώ για το νερό και να έχεις τη δρουσά το. Να είσαι καλά, Βοσκόπουλο. Λοιπόν, κι εγώ παγαίνω. Άι, τι λιβέντς, τι όμορφος. Κρίμα τέτοιου μανάρι. Η Σύρμου να τον παντρευτεί. Η Σύρμου η χαμούρα. Βλέπεις, η Σύρμου έχει λεφτά. Είναι τσιλιγκοπούλα. Σέρμου, σου λέω, σύννεφε. Ένας δεν συγκαλάς. Είναι άκουσιν φτωχόπεδο. Δεν κάνει για τα σένα. Ναι, αλλά εγώ τον αγαπώ. Τον αγαπώ, τον θέλω. Τι πισματάρικο κορίτσι. Σου λέω, δεν σε κάνει. Άκουσε τον πατέρα με Σέρμο και κάνει πίσω. Δεν κάνει να τη μιλάς. Εσύ κορίτσι πράγμα. Εσύ πρέπει του Βάρδουλα να πάρεις το κουπέλι. Τον τσιφλικάς, τον τσέλιγκας. Και σαν τριλό σε θέλει. Που να συμφέρουν τούμπανο, τον Βάρδουλα δεν παίρνουν. Δεν υπακούς τον κύρι μας. Έπιασε στο διάλο. Δεν υπακούς, δεν υπακούς. Την είδατε πατέρα. Σκάσει μαρί τον τάραξης. Σκάζει και λογικά τους. Θα πάθω κρίς! Θα πάθω κρίς! Του Λιάκου δεν πάρω, θα πάρω ψυχοφάρμακα. Σκάζει μαρί μου Λάρα. Να μην παντρέψεις με το Λιβέντη που θέλει η καρδιά μου. Όχι! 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 Σιήπη όχι! Όχι και ξύλος! Ζουλάπη! Κάτσε μαρί μα του βαράς. Δεν φταίω εγώ. Πητιέται κι αυτός από δοβούλουμα. Σαν αδελφός μιλάει. Τι λέει τα λόγια τα σωστά. Του Λιάκου δεν στο δίνω. Δεν μου τον δίνεις. Σου είπα όχι. Εγώ θα τον πάρω. Αυτή ήταν η Σύρμου. Ήταν κακιά, μα τόσο κακιά που τίποτα δεν άντεχε δίπλα της. Όπου κι αν αδιάβαινε, όπου κι αν περπατούσε, τα λούλουδα μαραίνονταν κι όλα τα ζαψοφούσαν. Ενώ η γιαγιά μας, η όμορφη Μπίλιο, ήταν η πιο γλυκιά βλάχα σολάκερη τηρούμενη. Τζα! Πιάσε με. Και εκεί στα κρύα τα νερά, τα πεύκα και τα ελάτια, Λιάκος και Μπίλιος μίξανε και πιάσαν την αγάπη. Πολλοί λιβέντες του χωριού παίζουν με τις κουπέλες. Τους λέγουν ερωτόλογα για να τις ξυλουδιάσουν. Εγώ δεν είμαι από αυτούς. Εγώ είμαι τίμιος Μπίλιο. Μην έχεις πονηρό σκοπό. Όχι, ποτέ γλυκιά μου. Είναι η αγάπη μου αγνή, σαν του βουνού το χιόνι, καθάρια σαν τα κρύα νερά που τρέχουν στην πηγούλα. Λιάκο! Σύρμου, πώς από εδώ? Βγήκα να πάρω αέρα. Εσείς αν δεν σας ενοχλώ, τι κάνετε εδώ πέρα? Να τα λέμε, Σύρμου μου, καλή μου φιλινάδα. Και ότι να φύγω έλεγα, γιατί έχω και μπουγάδα. Γιατί να φύγεις, Μπίλιο, εσύ? Εγώ πρέπει να φύγω. Έχω να κάνω μανικιούρ στο σπίτι μου σε λίγο. Σταμάτα Σύρμου! Χάλασες όλο το σερβίτσιο! Πώς θα φάμε σήμερα? Μη τα χέρια! Σκάσε! Έχω πόνο! Πόνο στην καρδιά! Κόρη, μην κάνεις έτσι. Αν θέλει την Πήλιο, άστο να του Βάρδουλα να πάρεις. Τώρα τον θέλω πιο πολύ. Τώρα έχω κουρώσει. Σύρε να στείλεις προξενιά στη μάνα του Μποργάνα. Πίδι μου, την Πήλιο άστενα. Κοίταξε το συμφέρου. Πάρε τη Σύρμου. Όχι, μαμά, δεν γίνεται. Η αγάπη δεν πουλιέται.
Να την υπάρεις, είπαμε, όχι να την αγαπήσεις. Και άντι 3-4 φορές να της τον ακουμπήσεις. Εύκολο το έχει τη μαμά. Μη τέτοια σκημομούρα. Που έχει μουστάκι γυριστό, ουσάν το κατσαντόνι. Που έχει κρεατοειδές, μεγάλες σαν μπιφτέκια. Εντάξει, δεν είναι και μανικέν, μα είναι τσιλιγκουπούλα. Και όταν θα μου ζητάει κύχρη. Φόρα της μια κουκούλα. Ένα μαγκάλι κάρβουνα κάλιο το έχω να φάω. Παρά να πρέπει μια ζωή τη σύρμου να πηδάω. Κυλιάκους, τι απάντησε στα προξενιά της Σύρμος? Ότι λογοδοστήκανε τις προάλλες με την Μπίλιου. Σου πάτε γιατί έρχεται η Μπίλιου η πενημένη. Καλή ημέρα, κοπελιές. Καλώς την την Μπίλιου. Καμαρουτίσαν πέρδικα, πιτάς απ' τη χαρά σου. Γιατί και εγώ να μη χαρώ, κορίτσι, στον κυρό μου. Τι νοσταμνή είναι αυτό? Δικό μου είναι. Βγάνε το. Πώς θα το βγάνω, Σύρμου, πριν να το γεμίσω? Πρώτα θα να γεμίσω εγώ. Καρτέρε τη σειρά σου. Δεν περιμένεις τη σειρά μια τσιλιγκουπούλα. Πρώτη γεμίζει το σταμνί, πρώτη διαλέγει άντρα. Σύρμα, τι λόγια είναι αυτά? Συγκράτη το θυμό σου. Κυλιάκους κι αν σε έφτισε, άλλον άντρα θα πάρεις. Δεν με έφτιασε. Το σκέφτεται η δήλωση στον μπαμπά μου. Ή αφού του θέλεις, άκουτα. Εμένα αγαπάει. Την αγαπάει. Ακούστε την. Και τι να σου ζηλέψει, που είσαι μια ξυβράκουτη, που έχεις μια κιλότα. Μια άλλα πεντακάθαρη και όποιον θέλεις ρώτα. Εγώ είμαι κόρη Τσέλιγκα, του Τσέλα η θυγατέρα, που έχω 300 πρόβατα και 500 γίδια, μπακύρια και μαλάματα και 8 σειρές γιουρδάνια και έχω και δόντια ολόκλησα, 4 τραπεζίτες. Να χαίρεσαι τα δόντια σου κι όλες τα γιουρδάνια. Μα εγώ έχω νιάτα και ομορφιά, τιμή και περηφάνεια. Πάμε, κοπέλες. Σκύλα! Λιάκου, φοβάμαι η φτωχιά. Γιατί πολλοί ζηλεύουν τη δυνατή αγάπη μας, να μας χωρίσουν θέλουν. Να σκάσουν να πλαντάξουν τη σύρμου, εγώ δεν παίρνω. Δεν είναι η Σύρμου μοναχά που σε καλοβλέπει. Είναι και Κίτσος Βάρδουλας. Μου ρέχεται και εκείνος. Μην είναι bisexual. Όχι, εμένα θέλει. Τάκου, τάκου, ο αργαλιός μου. Τάκου και έρχει το καλός μου. Του Λιάκου βλέπω ότι κοιτά στο αργαλιού του υφάδι. Γιατί απαγορεύει τι? Αυτός θα πάρει την Μπίλιου. Την Μπίλιου θα την πάρεις εσύ. Ή μήπως δεν τη θέλεις? Τι θέλω. Μα πώς γίνεται? Άκου, έχω ένα σχέδιο. Η πανούργα Σύρμο τότε μπήκε κρυφά στο σπίτι της Μπίλιος και της έκλεψε ένα μεταξωτό μαντίλι. Λιάκους συν Μπίλιου ίσον love. Ορίστε το μαντίλιτς. Πάρ' το και δώσ' το εκεί που ξέρεις. Κι αν δεν πιστέψει Λιάκους? Πες του σημάδια του κορμιού που μόνο εγώ τα ξέρω. Σαν τη σημάδια Τσίρλανα και εσύ από πού τα ξέρεις? Μικρές που πλατσουλίζαμε του ποταμού τα μέρη. Μία μέρα ένα χαμόκλαδο έσκησε του βρακίτς. Κι είδα πως έχει μια ανηλιά ειδουνάς στο κουλουμέρι. Άιντε να ζήσετε, μωρή Λιάκου, με την Μπίλιους. Σε ευχαριστώ, Κίτσου Βάρδουλα. Όμορφη γυναίκα παίρνεις. Σε ευχαριστώ. Και νοικοκυρά. Σε ευχαριστώ. Και φυλάει κι όμορφα. Σε ευχαριστώ. Τι είπες? Φυλάει, λένε, όμορφα. Σαν τι κουβέντα είναι αυτή που αμόλυσε σου στόμας? Και εσύ που ξέρεις, Βάρδουλα, σαν πως φυλάει Μπίλιου? Το ξέρω γιατί μη φίλησε. Σε φίλησε. Στη βρύση. Για πρόσεξε τα λόγια σου, Κίτσου, και πάρ' τα πίσω. Πριχού εγώ τα Βάρδουλα σου ξεσκίσω. Δεν παίρνουν πίσω τίποτας. Και να και το μαντίλι που μου δώκε σαν δάγωνε τα δυο γλυκά της χείλη. Λιάκου συν Μπίλιου ίσον love. Κι αν της το έχεις κλέψει? Αν θες απόδειξη πως την έχω βατέψει, ξέρω σημάδια του κορμιού που άλλος κανείς δεν ξέρει. Για λέγει. Έχει μια ελιά ψηλά εδώ στο κουλουμέρι. Τι είπες? Είδε τον κόλου σου. Του γκόλου με Κίτσους. Αϊ, Θεέ μου την ντροπή. Ψέματα, Λιάκου μου λέει. Και πού δεν ξέρει Βάρδουλας? Τα Βάρδουλα τα σκάς. Άλλος κανείς εξ νησίδι μου έχει βάλει χέρι. Μη δε πιέσει τα στήθια μου, δε το κουλουμέρι. Ήμουν αγνή και ανέγκυχτη, Παναγιά του ξέρει. Του όνομα της Παναγιάς να μην του πιάνεις βρώμα που σου τον φιστικώσανε πριν παντρευτούμε ακόμα. Όχι, όχι, στορκίζομαι. Ψέματα λέει του φίδι. Που τώρα να του μαραθεί το ένα του ταρχίδι. Πάψη! Πάψη και πήγαινε και εμένα να ξεχάσεις. Την αρεβόνα μου χανώ. Πάρ και του δαχτυλίδι. Λιάκου! Τι ακούει, καψίρι.
τι ακούει καημένη. Γυναίκα μου δεν σε παίρνω εγώ, αφού είσαι χαλασμένη. Έτσι έφυγε η Δόλια η Μπίλιο από τους κάτω τραχανάδες. Και κανείς δεν την ξανάδε. Λίγους μήνες μετά ο Λιάκος παντρεύτηκε τη Σύρμο, την Μανούρχα. Αφέντη μου και κύρι μου, νεράκι στο ποτήρι μου. Αφέντη μου και κύρι μου, νεράκι στο ποτήρι μου. Θα σας ζήσουνε. Περήφανε αϊτέ που δεν θα σ' αλήθω ποτέ μου. Περήφανε αϊτέ που δεν θα σ' αλήθω ποτέ μου. Το στόμα τριαντάφυλλο, μονάχα εγώ να το φιλώ. Το στόμα τριαντάφυλλο, μονάχα εγώ να το φιλώ. Κι είμαι εσύ δάχτυλη, Είστε τα κάσκας, κορίτσια. πίσω στο λίδι. Είμαι εσύ δάχτυλη και ολόχρυσο στο λίδι. Άϊκος και περιστέρα, πουλια καθιερινός. Φεύγω πολλά ημέρα, έλαβε ο ουρανός. Να μας ζήσουν σπεφέρα. Να με ζήσουν σπέκυροι. Σου πάτου ρε! Λιάκου, Λιάκου, είσαι εδώ! Έρχομαι στη χαρά σου! Τι θέλει αυτή στο γλέντι μας, η αποτρελαμένη. Διώχτε την, Λιάκου! Διώχτε την! Τι θέλεις, Ορυμπίλιου? Μήτερε ζώστη, τίποτε δεν θέλω να ζητήσω. Να ευχηθώ στα στέφανα του δώρου μου να δώσω. Τι δώρο είσαι η καλή σε μένα να φέρεις! Πήγαινε! Σύρμο, άστινα! Ό,τι διατάξεις, Λιάκου. Χίλια να είναι τα χρόνια σου, Λιάκου μου, και τα καλά σου. Ρόδα να ανθούν στο διάβα σου και κρίνα στην αυλή σου. Κι εγώ δώρους του γάμου σου φέρνω το παιδί σου. Ψέματα λέει η Χωριανή! Του Βάρδουλα η μπαστάρδη! Σταμάτα, Σύρμο! Βάρδουλα λέγει! Είναι αλήθεια! Όχι, ποτέ μου δεν την πείραξα. Είναι αγνή η Μπίλιο. Τι λες, μαλακουμπούκονα! Μου στήσα την πληκτώνει! Λιάκου, μη τεράζεσαι και μη στεναχωριέσαι. Τώρα θα φύγω εγώ ταχιά να πάω στο Ρουμάνι. Μπίλιο, που πας! Στα αδέρφια μου, του κάμπου τα λουλούδια. Εγώ έχω σπίτι το βουνό και η όνερα μου τον ήλιο. Πατέρα του Ναυγυρινό και πληθυρά τη μπούλια. Έχει τη γιά, έχει τη γιά. Άιντε κι εγώ παγαίνω. Μπίλιο, Μπίλιο! Λιάκου, άστηλε, η γυναίκα δεν σας έμενε. Άσε μη, Σύρμο! Άσε μη! Φίδιμ, πυρήμινη. Έχει για καημένοι κόσμοι! Έχει τη Γιάννη Μέργα μου! Μπίλιο! Καλή στη συνόπιο που σας υπηρπάτησα! Μπίλιο! Άστηλε, Λιάκο! Άστηλε! Ψεύτη κόσμοι! Μπίλιο! Έχει τη γιά ψηλά βουνά! Από εδώ θυμάμαι! Κι λόγκοι κι λαγκάδια! Μπίλιο! Πού είσαι, Μπίλιο? Πήρε μας! Κήθη, στο φαράγγ. Μπίλιο! Νάτε να, η αποζουρλαμένη. Εδώ! Σε τούτου του γκρεμό θα να γράφει του τέλους! Μπίλια! Συγκητεύομαι! Μπίλιου, μη πέσεις. Μπίλιο! Μπίλιο πια! Στον κόσμο δεν υπάρχει! Α! Μπίλιο! Φέρει ετούτο το σταυρό και δώσ' το στο παιδί μας. Μπίλιο, γιατί το έκαμες! Ήταν γραφτό μου, Λιάκο μου. Μουνιά, μουνιά έχω ριζικό. Μουνιά, μουνιά έχω μοίρα. Μα το δικό μου το μουνί μου το έφαγε η ψήρα.